Μανά! Τσίκα! Τσίκα! Μανά! Εξύπνησες επιτέλους, πριγκίπεσσα της Ισπανίας. Έχει κουφί μες στη μονή μου. Έχει κουφί μες στη μονή μου. Ξέρω το, γιατί την έβαλα. Α? Να σε μάθω για να μου κοιμάσαι στα μεσομέρκα. Είδες τώρα, δυο παγιές σηκωστές είσαι πάνω. Παναγιά μου, ράβιτσα. Ράροκολα, τώρα και να σε σπάσω που το ξύλο. Λάμνε καθάριστες γαρίλες σου που τα μάθηκια. Τις τραπέζεις μου τον μάγκαν. Α, Παναγιά μου, θα σε φυτέψω μες στο χώμα, λαλό σου το. Και φάσα μπα και βλαστήσω. Θα σου πετάξω τα μάτια έξω. Μανά! Μανά! Έτσι που λαλείς τσαούσι. Γίνεται να παουρίζει όλη μέρα για μας καλά και είμαστε της υγεία μας. Εμείς είμαστε λυσίγα πλάσματα και εγώ και κόρες μου. Φωνή ένα ακούετε από το στενό μας. Μας νόθει ο κόσμος. Παναγιά μου! Πόντι, φέρτε μου. Μη πιάσω ρε μουτσιά, θα σε κόψω πέτες. Θα σε κάνω λούρες. Σκάνε κατσοσμένη. Γεια σου και τσαούσι. Άμα πέτεις! Ή χώσεις να σου πούσει. Μουλάρα ξέρω, τσέφαλη. Μάρκαρε Θάτσερ. Ούσου με τσακώνεστε μπροστά στον ξένων άνθρωπων. Αυτοί που τα μωρά παίζουν. Bene. Κρεμάλα. Να την βάλεις φυλακή και τσάουσι. Θέλει να με πνίξει. Πιάσω, θα σου σπάσω τα παΐτια λαλό σου το. Βουραφίερα και καβάς που να καλμάρει. Και έχει κανένα πρόβλημα πίνουμε, ναι. Όχι, και τσάουσι. Ούλα μια χαρά. Ούλα μια χαρά. Πολίτσι του τείχου, Πασά! Μα πού τα βενίκια, πού τα μάθα. PlayStation. Φοβάσαι